ισόπολο το αποτέλεσμα σήμερα. Θα θέλαμε να μας πείτε την ανάλυση του παιχνιδιού. Ναι, είδαμε ένα παιχνίδι διαφορετικό από το προηγούμενο παιχνίδι. Από την Παργανό. Είχαμε ενέργεια, είχαμε προϋποθέσεις για γκολ, πάρα πολλές. Παίξαμε ποδόσφαιρο μέσα σε ένα γήπεδο που να μην τα λέμε τα ίδια και τα ίδια. Δεν παίζεται ποτέ ποδόσφαιρο μέσα σε αυτό το γήπεδο. Παρ' όλα αυτά τα παιδιά προσπαθήσαν να παίξουν ποδόσφαιρο, κανονικό ποδόσφαιρο. Γύρισαν την μπάλα με υπομονή. Δεν θυμάμαι ούτε μία φάση από τον αντίπαλό μας, ούτε στο πρώτο ούτε στο δεύτερο ημίχρονο. Πλην τον γκολ που αδρανίσαμε, που εμείς κάναμε επίθεση, χάσαμε την μπάλα και σε μία κόντρα, ενώ το ξέραμε ότι ο αντίπαλος μας παίζει με αυτό το στυλ παιχνιδιού, μία αλλαγή παιχνιδιού, δεν ήμασταν συγκεντρωμένοι όταν κάναμε την επίθεσή μας εμείς στην άμυνά μας και δεχτήκαμε ένα γκολ από το πουθενά. Από εκεί και μετά, τα παιδιά που ξαναπροσπαθήσανε, βάλαμε γρήγορα τον γκολ, είχαμε προϋποθέσεις και για άλλο γκολ. Δεν τα καταφέραμε. Δυστυχώς, όταν δεν βάζεις γκολ, δεν μπορεί να πάρεις και την νίκη. Αν μη τι άλλο, δεν έχω παραπάνω από τα παιδιά. Κάναμε μια πολύ καλή προσπάθεια. Σας είπα ξανά και λυπάμαι. Δεν θέλω να μειώσω τον αντίπαλό μου. Είναι μια πολύ αξιόλογη ομάδα. Τους έχω παρακολουθήσει και σε άλλα χρόνια πριν. Απλά σήμερα, για σήμερα, πιστεύω ότι παίξαμε μόνοι μας και δεν μπορούσαμε να κερδίσουμε. Η ουσία είναι ότι ο Τρίκας είναι ακόμα δύο λόγους. Διότι ο στόχος του ΠΑΟΚ είναι η άποψη. Σίγουρα δεν αρκεί καλή εικόνα. Μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Άμα δεν μπορεί να βάλει την μπάλα στα δίχτυα, δεν μπορεί να πάρει πέρα το παιχνίδι. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε, δηλαδή. Αν έχετε κάποια άλλη λύση εσείς, πείτε μου να τα περάσω στα παιδιά, έτσι. Δηλαδή όταν κάνουν προϋποθέσεις για γκολ, δεν παίρνουν τα γκολ. Είτε όχι να είσαι αποτελεσματικός, όχι να είσαι συγκεντρωμένος στην τελική προσπάθειά σου, με το αποτέλεσμα αυτό έτσι θα πάει το παιχνίδι. Δεν θα κερδίσεις. Όπως και να το κάνουμε. Τι μπορεί να αλλάξει. Τίποτα. Πρέπει να είμαστε πολύ πιο αποτελεσματικοί. Το έχουμε συζητήσει με τα παιδιά, δουλεύουμε πάνω σε αυτό το κομμάτι, αλλά δεν είμαστε αποτελεσματικοί. Στο τελευταίο τρίτο. Αυτό μας λείπει εμάς. Δεν μας λείπει κάτι άλλο. Τα Τρίκαλα έχουν, πιστεύω, πριν από κάποια παιχνίδια, έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ στο παιχνίδι τους. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Απλά δεν μπορούμε να βάλουμε το εύκολο τον γκολ. Δηλαδή, κάθε αντίπαλος που έρχεται εδώ πέρα, με μία φάση μας βάζει ένα γκολ. Οπότε έρχονται δύσκολα, υπάρχει πνευματισμός και σίγουρα μετά μπορεί να χάσει και λίγο και την αυτοσυγκέντρωσή σου και να μην παίξει και το σωστό ποδόσφαιρο. Αλλά από εκεί και μετά, αν είδατε εσείς κάτι διαφορετικό από αυτό που είδα εγώ σήμερα, ότι δεν προσπάθησαν τα παιδιά, ότι δεν υπάλαγε και από τις δύο πλευρές, δεν πήγαμε από τον άξονα, δεν δημιουργήσαμε φάσεις, τότε είμαι τρελός. Ευχαριστώ.